των Αγίων μνημονεύσαντες, έτη και έτη εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ των προσκομισθέντων και αγιαστέντων τιμιών δώρων του Κυρίου δεηθώμε. Όπως ο φιλάνθρωπος Θεός ημών, ο προσδεξάμενος εις το Άγιον και υπερουράνιον και νοερών αυτού θυσιαστηρίων, ίσως μην ευωδιάς πνευματικής αντικαταπέμψει μην την Θείαν χαρήν και την δωρεάν του Αγίου Πνεύματος δεηθώμε. Την ενότητα της πίστεως